Λοιπόν, guys, δεύτερο rank tip βίντεο. Σε αυτά τα βίντεο μην περιμένετε φανταχτερά edits και τέτοια, να πάρετε τα αρχίδια μου. Απλά θα σχολιάσω τα games και θα πω μερικά tips. Στο Bridge to Far, σε αυτό το map, λοιπόν, θα έπρεπε να μπανάρω τσακ. Δεν ξέρω τι έχω μπανάρει, κανονικά ο τσακ είναι broken. Okay. Και τα καλύτερα first picks στο Bridge to Fire είναι η Colette, είναι ο Colt, είναι η Belle, θα μπορούσε να είναι πολύ καλό pick, ο Angelo είναι πολύ καλό mid. Γενικά οι δικοί μου παίξανε Nita, είναι λίγο καθυστερημένοι, τους βαράει λίγο ο πατέρας τους, αλλά όλοι στα Diamond τα βιώνουμε αυτά. Οπότε, λοιπόν, εντάξει, και Nita που παίξανε, λογικά δεν θα είναι δύσκολο. Νίτα πάει mid γιατί είναι σπερματοζητιάνα, μαλάκα, ποιος παίζει Νίτα, μπρο. Τέλος πάντων, πάει καλά το game. Αλφα Χέλιος γαμάει και δέρνει. Οπ, πουτάνες. Παπαπ. Ακριβώς. Οπότε παπαπαπ. Μαλάκα, δες εδώ πόσο γαμάει ο Αλφα Χέλιος με την Κολέτ. Μπρο, ποιος τα κάνει αυτά, μπρο. Άντωνη, Λάψα, Ντέντε, πάρτε τον μπούτσο μου. Ο μπαμπάς σου. Ο Αλβανός μπαμπάς σου. Οπότε, εγώ απλά κάθομαι στο safe γιατί ο μπρο δεν θέλει να με πρεσάρει. Κανονικά αυτοί θα έπρεπε να με πρεσάρουνε γιατί, you know, Colette γαμάει στο damage. Παίρνω τη super μου. Γενικά αυτά τα games είναι λίγο βαρετά, οπότε δεν πολύ ψήνομαι να τα σχολιάζω και πολύ γιατί είναι diamond. Το δικό μου goal είναι, όπως είπα και πριν, ένα Master 2 αυτή τη σεζόν. Εύκολο θα είναι, μόλις τελειώσουν οι πανελλαδικές. Οπότε, μαλάκα. Αυτό το Hyper Colette, bro, 25% damage στο safe είναι broken. Να παίζετε όλοι Colette. Να την πάτε power 11 με Hyper Charges, γιατί η τύψα είναι το κάτι άλλο. Οπότε, αυτό το βίντεο θα λήξει όταν πάει Mythic. Γιατί εντάξει, θα συνεχιστεί σύντομα λογικά. Οπότε, δεν είδα καν τι map είναι. Ωραία, open business. Εδώ πέρα, καλό είναι ο Crow. Πολύ καλό pick. Εμένα μου αρέσει η Μίνα και όπως θα δείτε και μετά Ανίτα, Μίνα θα παίξω γιατί γαμάει η Μίνα με το shield. Banana Crow, γιατί φοβάμαι το Crow και η Kit. Να παίζετε Kit, να παίζετε Bo, καλό είναι. Shade, ανάλογα αν έχουν throwers. Γενικά πρέπει να ξέρετε λίγο τι παίζουν οι αντίπαλοι, μην πάρετε ότι σας κατέβει στο κεφάλι. Να βλέπετε λίγο μερικά τα picks που θα πάρουν. Οπότε εγώ για κάποιο λόγο είπα να πάρω Meeple, αλλά ο Meeple θα τρώγε πούτσο αν έπαιζαν Edgar. Ο Edgar είναι λίγο πρόβλημα στο τελευταίο καιρό στο Meta. Είναι πάρα πολύ καλός. Γενικά ο Edgar δεν χρειάζεται να πω που να το παίξετε, δηλαδή ο Edgar είναι καλός παντού. Απλά άμα έχετε Power 11 Edgar και Bounty να τον παίξετε τον Edgar και πάλι γαμάει και Heist κιόλας. Απλά του σκοτώνει και πάει στο safe. Ναι, εντάξει, είναι όντως βαρετά αυτά τα games. Ας πούμε, τι κάνω, ας πούμε, τους πηδάω, τους γαμάω το σπίτι, γιατί είναι diamonds και έχουν ξεκίνησει το παιχνίδι από χτες. Εγώ παππούς κάθομαι και τους βιάζω. Ναι, εντάξει. Δεν έχω να σχολιάσω πολλά. Ας πούμε, είχανε καλό κόμπο. Μπορούσαν να κάνουν κάτι. Τέλος πάντων, τους καταπίνουν. Πάρ' το μπούτσο μου, πάρ' το διπλό μπούτσο μου. Λάθος gadget. By the way, μην παίζετε αυτό το gadget, δεν είναι τόσο καλό. Εντάξει, η άλλη ρίχνει τη super της, λες και θα κάνει κάτι και το μπούτσο είναι η super της. Αυτό. Τώρα δεν ξέρω. Άμα θέλετε να επιταχύνω λίγο το grind και να μην ξεκινάω να δείχνω βίντεο από το Diamond, ξέρω από το Mythic και να ξεκινήσω από Legendary, μπορείτε να μου το πείτε. Οπότε, εντάξει, το game έχει τη λήξη. Γενικά στο hot zone προσπαθήστε ένας από τους τρεις να είναι πάντα στο zone
ανεξάρτητα αν έχει ή δεν έχει HP, απλά να ασκεί λίγο πίεση στους άλλους. Και πάντα να μην ξεχνάτε να κάθεστε στο zone με αυτό. Γιατί κρίνονται πολλά παιχνίδια με αυτόν τον τρόπο. Γενικά μια στρατηγική γενικά στο hot zone είναι ότι όταν ξεκινάει το game και πάτε προς το zone και έρχονται και οι αντίπαλοι την ίδια ακριβώς χρονική στιγμή, επειδή είναι σίγουρο ότι οι αντίπαλοι θα ρίξουν κατευθείαν για να μπορέσουν να πάνε στον κύκλο, προσπαθήστε να μην πάτε στην αρχή, να αποφύγετε τα πρώτα shots, να ξεμείνουν από shots και μετά να μπείτε στο zone. Είναι και αυτό μια στρατηγική που δουλεύει σχετικά. Τώρα, τι είναι αυτό? Αυτό το map είναι απέσιο εντωμεταξύ. Ο Άντζελο γαμάει, η Ιβ γαμάει επειδή περπατάνε στο νερό σε τον Ιησού Χριστού, δεν ξέρω κι εγώ. Εδώ μ' αρέσει, ο Mr. P μ' αρέσει γενικά. Δεν είναι κακοποιεί, αλλά είναι λίγο μέτριο. Η Bell είναι ok. Εγώ δεν θυμάμαι τι πήρα. Ok, Edgar. Αυτά τα games τα έχω κάνει, τα έκανα τέτοιο. Ηχογράφηση, ξέρω εγώ πριν λίγο. Δεν είναι παλιά games ή κάτι. Απλά η φωνή ακουγόταν χάλια στο προηγούμενο και δεν μ' άρεσε. Ωραία. Ναι, εδώ τι κάνω. Εδώ πήρα Edgar π.χ. και τρώω πούτσο, ωραία. Τρώω μεγάλο πούτσο. Οπότε αφήνω τους άλλους, εντάξει, δεν περιμένω τους Diamond Teammates να κάνουν πολλά. Οπότε εγώ προσπαθώ ουσιαστικά να αποφύγω shots, να πιέσω τον Gas όσο πιο πίσω γίνεται και να κάνω αυτό. Δηλαδή, όταν βλέπεις ότι οι άλλοι έχουν περισσότερο range από σένα, δεν πας σε μια ευθεία μπροστά τους, γιατί θα πεθάνεις σε αυτό. Έκανα αυτό το play και στο επόμενο, επειδή ξέρω ότι έχουν supers, προσπαθώ να περιμένω. Και όσο αφορά με τα picks, ας πούμε, δεν έχει και πολύ σημασία να πάρετε το τέλειο pick γενικά σε κάθε map, ειδικά στην αρχή, στα Mythic Ranks, για να πάτε Legendary. Απλά χρειάζεται λίγο να έχετε μια κριτική σκέψη, ρε φίλε, δηλαδή, άμα π.χ. παίξουνε Mortis, δεν θα πάρει Thrower. Δηλαδή, όπως και να είναι το meta, υπάρχουν μερικά πράγματα που είναι δεδομένα ότι δεν αλλάζουν. Οπότε, απλά όταν θα κάνετε draft, να σκεφτείτε δύο πράγματα. Τι είναι καλό στο map, ώστε να μπορεί να φέρει πιο γρήγορα τη νίκη, και τι είναι αυτό το οποίο καουντάρει τους αντίπαλους. Το brawler, ξέρω εγώ. Αυτά τα δύο κριτήρια είναι τα πιο σημαντικά. Και να έχετε μια γενική αντίληψη για το καλό first pick και το καλό last pick. Αυτά τα δύο είναι πιο δύσκολα να τα βρεις, ειδικά το last pick. Γιατί πρέπει να καουντάρεις 3 άτομα από την αντίπαλη ομάδα. Ναι, δεν σχολίασα το Heist. Λοιπόν, η Colette είναι ο Chuck, να μπανάρετε Chuck άμα δεν έχετε first pick, άμα έχετε first pick να παίζετε Chuck. Εμένα προσωπικά ο Chuck δεν μου πολύ αρέσει, δεν ξέρω. Δεν είναι τόσο dominant στο Heist. Προτιμώ την Colette, για παράδειγμα. Και ο Colt. Ο Colt first pick είναι ίσως το δεύτερο καλύτερο Heist pick. Έχουν ένα πολύ καλό κόμπο, αλλά επειδή είναι Diamond, δεν θα το αξιοποιήσουν και πολύ καλά. Οπότε, ναι, δεν θα κερδίσουν αυτό το game. Δηλαδή, φαίνεται από την αρχή. Ο Τσακ άργησε πολύ να βάλει τις σημαίες του, ενώ είχαμε φύγει όλοι από το zone. Η Colette κάνει μια καλή δουλειά. Ο Τσακ είναι κακό pick γιατί μέχρι να βάλει τις σημαίες του και μέχρι να κάνει κάτι, ουσιαστικά είναι 2v3, γιατί ο Τσακ είναι λίγο άχρηστος. Το μόνο που κάνει είναι να βάζει τις σημαίες, οπότε μέχρι να βάλει τις σημαίες, μέχρι να κάνει το setup, εμείς έχουμε τελειώσει το heist, το safe, οπότε δεν έχει χρόνο να κάνει πολλά. Και πήγα Mythic, easy, no losses, και αυτό. Εγώ σκοπεύω να κάνω συχνά βίντεο, άμα θέλετε να συνεχίσω πείτε μου, bye bye.